Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι. Για πληρέστερη ενημέρωση του σώματος ήθελα να πω ότι η Περιφερειακή Διεύθυνση του Οργανισμού Ασφάλειας Ελευθέρων Επαγγελματιών στην Λαμία λειτουργεί από το 2007 με πανηγυρική έναρξη και εγγένεια του γραφείου εδώ από την κυρία Πετραλιά τότε. Έκτοτε η Περιφερειακή Διεύθυνση που εξυπηρετεί 35.000 ενεργούς ασφαλισμένους και 15.000 περίπου ανενεργούς, των οποίων οι φάκελοι ωστόσο βρίσκονται εκεί και εξυπηρετούνται οι πολίτες, έχει έρθει δεύτερη σε απόδοση, τουλάχιστον στον τομέα των συντάξεων, που είναι το κύριο κομμάτι δουλειάς της. Το επιχείρημα της κυρίας Κοντίδου, η οποία είναι διοικητής του ΑΕΛ σήμερα, για την κατάργηση της Περιφερειακής Διεύθυνσης στην Λαμία και τη μεταφορά των υπηρεσιών αυτών στη Λάρισα, είναι ότι πρέπει να καταργηθούν δομές φορέων, οργανισμών και υπηρεσιών. Παρότι δεν υπάρχει καμία μνημονιακή δέσμευση για τα ασφαλιστικά ταμεία. Ωστόσο, εμείς λέμε ότι και αν ακόμα χρειάζεται η κατάργηση κάποιων δομών, αυτές πρέπει να γίνονται μετά από αξιολόγηση. Και αν γίνει αξιολόγηση αυτή τη στιγμή στις 17 λειτουργούσες περιφερειακές διεύθυνσεις στη χώρα, είμαστε δεύτεροι. Αναφορικά με το λειτουργικό κομμάτι της περιφερειακής διεύθυνσης εδώ, κατά μεγάλο μέρος έχει λυθεί το πρόβλημα, καθώς ο Δήμος Λαμιαίων δια του κ. Κοντρονιά δεσμεύτηκε να παραχωρήσει κτίριο του Δήμου για τη στέγαση των υπηρεσιών της περιφερειακής διεύθυνσης στη Λαμία. Η κυρία Κωτίδου έχει λάβει την απόφαση της. Υπάρχει όμως μια επιτροπή αυτή τη στιγμή που χειρίζεται το οργανόγραμμα του οργανισμού για το σύνολο της χώρας. Η απόφαση τους θα ληφθεί εντός των επόμενων ημερών, η οποία θα πάει στο Διοικητικό Συμβούλιο του Οργανισμού. Βεβαίως, η κυρία Κωτίδου μόνη της δεν έχει αποφασίσει. Έχει πολιτικούς προϊσταμένους. Και επειδή το θέμα είναι καθαρά πολιτικό, πρέπει να πιέσουμε σε πολιτικό επίπεδο βουλευτές και υπουργούς να μην δεχτούν, ακόμα και αν η απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου του ΟΑΕ είναι θετική. Θα επηρεάσει πάρα πολύ, σε σοβαρό βαθμό, την καθημερινότητα των πολιτών του συνόλου της περιφέρειας, 5 νομών. Ούτε από την Κάριστον μπορεί να πάει στη Λάρισα εύκολα ασφαλισμένος, ούτε από την Ορεινή Ευρυτανία, ούτε από τη Σκύρο. Και το επιχείρημα ότι σήμερα με τα ηλεκτρονικά μέσα μπορεί κανείς να διεκπεραιώνει υποθέσεις είναι αίωνο, καθώς αυτή τη στιγμή ακόμα λειτουργούν τα καρμπών στον οργανισμό και αν πάτε να επισκεφτείτε τις υπηρεσίες εδώ, θα περνάτε πάνω από δέματα με φακέλους. Όταν το κράτος οργανωθεί έτσι, ώστε να μπορεί κανένας από το σπίτι του να διεκπεραιώνει τις υποθέσεις, τότε ας γίνει και αυτό. Όμως σήμερα εμείς απαιτούμε και ζητούμε από εσάς να συγχωρευτείτε μαζί μας και το Περιφερειακό Συμβούλιο να πάρει απόφαση ότι δεν δεχόμαστε τη μεταφορά. Πρέπει να παραμείνει η περιφέρεια εδώ για να εξυπηρετεί τους πολίτες και πέρα από αυτό θα χαθούν άμεσα πάρα πολλές θέσεις εργασίας και δεν πρέπει να χαθεί καμία. Όπως υπάρχει και ένα τρίτο σοβαρό ζήτημα. Ήδη υπάρχει μία αρνητική θέση των ασφαλισμένων να καταβάλουν εισφορές στον οργανισμό. Όσο οι υπηρεσίες ελαττώνονται, τόσο θα αυξάνεται η άρνηση καταβολής των εισφορών και τα ταμεία θα καταρρεύσουν. Σας ευχαριστώ.